Πρόσθεση και αφαίρεση κλασμάτων. Μαθηματικά, πρώτης γυμνασίου. Κεφάλαιο 2. Μία σειρά μαθημάτων για το γυμνάσιο. Σήμερα, θα μελετήσουμε την πρόσθεση και την αφαίρεση κλασμάτων. Στόχοι του μαθήματος. Στο σημερινό μας μάθημα, θα μάθουμε να προσθέτουμε και να αφαιρούμε κλάσματα. Επίσης, θα μάθουμε να προσθέτουμε, αλλά και να αφαιρούμε, φυσικούς αριθμούς από κλάσματα. Για να προσθέσουμε δύο ή περισσότερα ομώνυμα κλάσματα, δηλαδή κλάσματα που έχουν τον ίδιο παρονομαστή, ακολουθούμε τα εξής βήματα. 1. Διατηρούμε τον ίδιο παρονομαστή. Αν τα κλάσματα έχουν τον ίδιο παρονομαστή, ο παρονομαστής δεν αλλάζει. 2. Προσθέτουμε τους αριθμητές. Προσθέτουμε απευθείας τους αριθμητές των κλασμάτων και κρατάμε τον ίδιο παρονομαστή. 3. Απλοποιούμε το κλάσμα, αν χρειάζεται. Αν το αποτέλεσμα μπορεί να απλοποιηθεί, δηλαδή αν ο αριθμητής και ο παρονομαστής έχουν κοινό διαιρέτη, τότε το απλοποιούμε. Δηλαδή, α προς γ, συν β προς γ, ισούται με α συν β προς γ. Παράδειγμα. 3 έβδομα, συν 2 έβδομα, ισούται με 3 συν 2 έβδομα, που ισούται με τη σειρά του, με 5 έβδομα. Για να προσθέσουμε δύο ή περισσότερα ετερόνυμα κλάσματα, βρίσκουμε το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο των παρονομαστών. Κάνουμε τα κλάσματα ομώνυμα. Προσθέτουμε τους αριθμητές και κρατάμε τον ίδιο κοινό παρονομαστή. Απλοποιούμε το κλάσμα, αν χρειάζεται. Παράδειγμα. 1 δεύτερο συν 1 τρίτο. Ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο είναι το 6. Αναπροσαρμόζουμε σε ομώνυμα. 1 δεύτερο ισούται με 3 έκτα και 1 τρίτο ισούται με 2 έκτα. Τέλος προσθέτουμε 3 έκτα συν 2 έκτα ισούται με 5 έκτα. Για να προσθέσουμε έναν φυσικό αριθμό με ένα κλάσμα, μετατρέπουμε τον φυσικό αριθμό σε κλάσμα με παρονομαστή τη μονάδα. Κάνουμε τα κλάσματα ομώνυμα. Κάνουμε την πρόσθεση. Παράδειγμα. Έχω το 5 συν 3 τέταρτα. Μετατρέπουμε το 5 σε 5 πρώτα. Βρίσκουμε το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο του 1 και του 4 και αυτό είναι το 4. Προσθέτουμε τους αριθμητές. 20 συν 3 εικοστά ισούνται με 23 εικοστά. Το νέο κλάσμα είναι το 23 εικοστά. Για να αφαιρέσουμε δύο ή περισσότερα ομώνυμα κλάσματα, δηλαδή κλάσματα που έχουν τον ίδιο παρονομαστή, ακολουθούμε τα εξής βήματα. 1. Διατηρούμε τον ίδιο παρονομαστή. Αν τα κλάσματα έχουν τον ίδιο παρονομαστή, ο παρονομαστής δεν αλλάζει. 2. Αφαιρούμε τους αριθμητές. Αφαιρούμε απευθείας τους αριθμητές των κλασμάτων και κρατάμε τον ίδιο παρονομαστή. 3. Απλοποιούμε το κλάσμα, αν χρειάζεται. Αν το αποτέλεσμα μπορεί να απλοποιηθεί, δηλαδή αν ο αριθμητής και ο παρονομαστής έχουν κοινό διαιρέτη, τότε το απλοποιούμε. Δηλαδή, α προς γ μείον β προς γ ισούται με α μείον β προς γ. Παράδειγμα. 6 δωδέκατα μείον 4 δωδέκατα ισούται με 6 μείον 4 δωδέκατα, που ισούται με 2 δωδέκατα και απλοποιώντας ισούται με 1 έκτο. Για να αφαιρέσουμε δύο ή περισσότερα ετερόνυμα κλάσματα, βρίσκουμε το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο των παρονομαστών. Κάνουμε τα κλάσματα ομώνυμα.
Αφαιρούμε τους αριθμητές και κρατάμε τον ίδιο κοινό παρονομαστή. Απλοποιούμε το κλάσμα, αν χρειάζεται. Παράδειγμα. 2 τρίτα, μείον 4 έβδομα. Το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο είναι το 21. Αναπροσαρμόζουμε σε ομώνυμα. 2 τρίτα ισούται με 14 εικοστά και 4 έβδομα ισούται με 12 εικοστά. Αφαιρούμε. 14 εικοστά μείον 12 εικοστά ισούται με 2 εικοστά. Για να αφαιρέσουμε ένα κλάσμα από έναν φυσικό αριθμό. Μετατρέπουμε τον φυσικό αριθμό σε κλάσμα με παρονομαστή τη μονάδα. Κάνουμε τα κλάσματα ομώνυμα. Κάνουμε την αφαίρεση. Παράδειγμα. 2 μείον 2 τρίτα. Μετατρέπουμε το 2 σε 2 πρώτα. Βρίσκουμε το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο του 1 και του 3, το οποίο ισούται με 3. Αφαιρούμε τους αριθμητές. 6 μείον 2 τρίτα ισούται με 4 τρίτα. Το νέο κλάσμα είναι το 4 τρίτα. Στο σημερινό μάθημα, προσθέσαμε και αφαιρέσαμε κλάσματα. Για τα ομώνυμα κλάσματα, διατηρήσαμε τον ίδιο παρονομαστή και προσθέσαμε ή αφαιρέσαμε αριθμητές. Για τα ετερόνυμα κλάσματα, βρήκαμε το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο των παρονομαστών, μετατρέψαμε τα κλάσματα σε ομώνυμα και στη συνέχεια πραγματοποιήσαμε την πράξη. Εμπεδώσαμε τη διαδικασία μέσα από παραδείγματα και ασκήσεις, κατανοώντας καλύτερα την εφαρμογή των κανόνων στην πράξη. Με αυτές τις γνώσεις, είμαστε έτοιμοι να συνεχίσουμε με πιο σύνθετες πράξεις στα κλάσματα. Σας ενθαρρύνουμε να εξασκηθείτε περαιτέρω για να αποκτήσετε ευχέρεια στις πράξεις αυτές.